Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 19 Ιουνίου του 2024. Σαν σήμερα ξεκινάει η μάχη του Κιλκής Λαχανά. Επειδή κατάγομαι από εκεί, επειδή τα έχω περπατήσει τα μέρη αυτά, ιδιαίτερα την περιοχή του Λαχανά, το χωριό μου και τα μαντρέα που έχουμε για την κτηνοτροφική μας μονάδα βρίσκεται στο ίδιο βουνό. Είναι οι τελευταίες υπόρειες του Βερτίσκου βρίσκονται στο Λαχανά και μετά αρχίζει το Δύσσορον Όρος ή στα αλλιώς Κρούσια. Βρισκόμαστε λοιπόν στο 1912. Το 1912 ευτυχώς οι μεγάλες δυνάμεις δεν έχουν επακριβώς καθορίσει τα συμφέροντά τους στην περιοχή και γίνεται ήδη 1911-1912 η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει πολλά προβλήματα. Έχουμε τον ανταγωνισμό των Νεοτούρκων με την υψηλή πύλη. Τότε ξεσπά ο Ιταλοτουρκικός πόλεμος το 1911, χάνουν την Λιβύη και μετά και τα Δωδεκάνησα. Τότε λοιπόν γίνεται μια συμμαχία πρώτα, Βαλκανική συμμαχία μεταξύ της Βουλγαρίας και της Σερβίας και στη συνέχεια συμμετέχουν και άλλες χώρες. Τότε λοιπόν η Ελλάδα, ο Βενιζέλος, και εδώ θα κάνω μια παρένθεση, ας σταματήσουμε να βλέπουμε οπαδικά πρόσωπα, ιστορικά πρόσωπα και γεγονότα. Δεν ήταν όλα καλά του Βενιζέλου, δεν ήταν όλα καλά του Μεταξά. Τις σωστές ενέργειες που κρίνονται στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, τις κρίνουμε ως σωστές, τις λάθος. Τότε λοιπόν ο Βενιζέλος, βλέποντας αυτές τις σωματώσεις προς βορρά και την κατάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που χάνει στην Αφρική, στην ευρύτερη περιοχή, και βλέποντας ότι οι Βούλγαροι και οι Σέρβοι ενώνονται εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, γίνονται συνεννοήσεις μεταξύ της Ελλάδας και της Βουλγαρίας να συμμετέχει και η Ελλάδα σε αυτή τη συμμαχία. Η Βουλγαρία τότε, που θεωρείται η προσία της των Βαλκανίων, ότι είχε δηλαδή ισχυρό στρατό, την υποστήριζε η Ρωσία λόγω της σλαβικής συγγένειας. Τότε λοιπόν η Βουλγαρία, βλέποντας ότι η Ελλάδα είχε υποστεί μια οδυνηρή ήττα το 1897, παρότι ήταν αντίπαλη στη συνέχεια η Ελλάδα με τη Βουλγαρία στο Μακεδονικό, η Βουλγαρία είχε ξεκινήσει τον αγώνα με τους κομιτατζίδες, τα κομιτάτα, για να εκβουλγαρίσει τους κατοίκους της περιοχής της Μακεδονίας που μιλούσαν σλαβικά, και όχι μόνο, με τη δύναμη των όπλων και με τις σφαγές. Παρότι είχαμε πολεμήσει δι' αντιπροσώπων η Ελλάδα και η Βουλγαρία, εκεί η Βουλγαρία δέχθηκε την Ελλάδα στην ομάδα, και παρότι δεν συμφώνησαν στο τι θα πάρει η κάθε μία χώρα μετά το τέλος του πολέμου και σε περίπτωση που νικήσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Την περίοδο αυτή βορείως η σημερινή Ήπειρος και Μακεδονία και μέρος της Θεσσαλίας ήταν Οθωμανική, Θράκη φυσικά ήταν Οθωμανικές επαρχίες. Οι Βούλγαροι λοιπόν δέχονται την αρχή που πρότεινε και ο Βενιζέλος, να κρατήσουν οι χώρες τα εδάφη που θα έχουν καταλάβει οι ένοπλες δυνάμεις της κάθε χώρας. Οι Βούλγαροι, θεωρώντας εαυτούς ισχυρότερους στρατιωτικά, πολύ ισχυρότερους από την Ελλάδα, το δέχονται. Και έτσι ξεκινάει ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος, και για να φτάσουμε να απελευθερώσουν με βάση τη βουλγαρική λογική οι Βούλγαροι τις περιοχές μέχρι και τις Σέρρες και το Κιλκής, και παραλίγο να απελευθερώσουν με βάση τη βουλγαρική λογική και τη Θεσσαλονίκη. Άρα με το τέλος του πρώτου Βαλκανικού πολέμου πού βρισκόμαστε? Η Βουλγαρία, η δεύτερη βουλγαρική στρατιά, να έχει καταλάβει τις Σέρρες, την Ιγρήτα,
τα υψώματα του Λαχανά και όπως ευθυγραμμίζονται μέχρι το Κιλκής και φτάνουν μέχρι τον Αξιό ποταμό. Αυτή είναι η κατάσταση. Η Βουλγαρία δε έχει οργανώσει αμυντικά την τοποθεσία και σχεδιάζει να δοθεί στις ευκαιρίες να επιτεθεί να καταλάβει τη Θεσσαλονίκη. Εκεί βρισκόμαστε λοιπόν και ενώ είμαστε σε αυτήν την κατάσταση, Ελλάδα και Σερβία ενώνουν τις δυνάμεις τους εναντίον της Βουλγαρίας, η οποία Βουλγαρία έχει καταλάβει και την Αδριανούπολη και τις 40 εκκλησιές και στην Ανατολική Θράκη. Έχει γίνει μεγάλη Βουλγαρία δηλαδή. Και έτσι ενώνεται Ελλάδα, Σερβία, Ιουγκοσλαβία, Ρουμανία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία συμμετέχει, όλοι μαζί εναντίον των Βουλγάρων. Σε ό,τι μας αφορά, ξεκινούν 19 Ιουνίου του 1913, ξεκινά ο δεύτερος Βαλκανικός πόλεμος εκεί με επίθεση 8 ελληνικών μεραρχιών, πρώτης μέχρι 7ης και της 10ης και άλλες μονάδες μάχημες του ελληνικού στρατού, μια ταξιαρχία υπηκού νομίζω, και ξεκινά σε ένα εκτεταμένο μέτωπο μια επίθεση στην οποία συμμετείχαν περίπου 120.000 άνδρες, ενώ οι Βούλγαροι αμήνονται και έχουν το πλεονέκτημα που θα σας εξηγήσω, όσοι είναι από την περιοχή το ξέρουν, το πλεονέκτημα το ότι είναι αμυνόμενοι σε περιοχή υπερκείμενη των επιτεθειμένων και σε ένα βαθμό και οργανωμένοι αμυντικά. Και έτσι ξεκινούν οι επιχειρήσεις 19 του μηνός. Για να διαβάσω τώρα το σημείωμά μου, αυτό είναι το πλαίσιο. Λοιπόν, το πρωί της 19ης Μαΐου ξεκινά η ελληνική επίθεση, σύμφωνα με το επιτελικό σχέδιο που σχεδιάστηκε και από τον αρχιστράτηγο που ήταν ο διάδοχος. Η πρώτη μεραρχία με διοικητή τον αντιστράτηγο Μανουσογιαννάκη και η έκτη μεραρχία με διοικητή τον συνταγματάρχη Δέλα Γραμμάτικα ενήργησαν στην περιοχή Λαχανά. Οι μεραρχίες δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, 4 μεραρχίες διατέθηκαν για τη βασική επίθεση στο Κιλκής, που ήταν και η πιο οχυρωμένη τοποθεσία, καθότι ήταν και πόλη. Η 10η μεραρχία με τον συνταγματάρχη Παρασκευόπουλο επιτέθηκε στα υψώματα του Καλίνοβου που βρίσκονται βορειοδυτικά του Κιλκής. Η ταξιαρχία του Ιππικού υπό τον συνταγματάρχη Ζαχαρακόπουλο συνέδιε τις 4 μεραρχίες του κέντρου με την 10η. Οι 4 μεραρχίες του κέντρου είναι η δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη και η πέμπτη. Η συνολική δύναμη λοιπόν των 7 ελληνικών μεραρχιών είναι 117.861 άντρες και 176 κανόνες διαφόρων διαμετρημάτων. Στην αμυντική γραμμή των Βουλγάρων είναι παρατεταγμένη η δεύτερη στρατιά με δύναμη άνω των 40.000 ανδρών. Οι μάχες είναι σκληρές, είναι πεισματώδεις, γιατί είχαν το πλεονέκτημα οι Βούλγαροι και το μειονέκτημα οι επιτιθέμενοι, οι ελληνικές δυνάμεις. Οι Βούλγαροι, επαναλαμβάνω, είχαν την ευκαιρία από τον 26 Οκτωβρίου που πήραν το Κιλκής και το Λαχανά μέχρι τώρα, 19 Ιουνίου, είχαν την δυνατότητα και το χρόνο να οργανώσουν την τοποθεσία για να διεξάγουν αμυντικό αγώνα. Επίσης, είχαν εκβουλγαρίσει πλήρως το Κιλκής, 30 οικογένειες μόνο είχαν μείνει Έλληνες. Είχαν εξαφανιστεί όλοι και ιδιαίτερα στην περιοχή από το Λαχανά προς το Κιλκής, που είναι μια εκτεταμένη περιοχή, εκεί τα υψώματα κατέχονται από τους Βουλγάρους και έχουμε αναπεπταμένα εδάφη, ερίσματα, τα αντερίσματα αν θέλετε αυτών των περιοχών που κατέχουν οι Βούλγαροι, τα οποία είναι μάλιστα και ακάλυπτα, δηλαδή δεν υπάρχουν
Δεν είναι δασόδη για να μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάλυψη και απόκρυψη και να κάνεις επιθέσεις. Δηλαδή οι επιτιθέμενοι είναι απολύτως εκτεθειμένοι. Δίνονται λοιπόν τιτάνιες μάχες, για να δούμε πώς εξελίχθηκαν ακριβώς και χρονικά. Οι μάχες από την πρώτη στιγμή ήταν πεισματώδεις και πολλές φορές εκ του συστάδιν. Σώμα με σώμα και εφόπλου λόγχη. Οι ελληνικές απώλειες υπήρξαν μεγάλες. Λόγω του λοφόδους και γυμνού εδάφους της περιοχής, οι Έλληνες στρατιώτες ήταν διαρκώς εκτεθειμένοι στα εχθρικά πυρά. Αν πάτε, ακόμα και τώρα δεν έχει αλλάξει πολύ η μορφολογία του εδάφους. Όχι, η μορφολογία δεν αλλάζει, εννοώ η κάλυψη του εδάφους με δάση και τέτοια. Δεν έχει αλλάξει και πολύ, θα καταλάβετε. Μετά από σφοδρές κατακύματα επιθέσεις, ο ελληνικός στρατός το βράδυ της 20ης Ιουνίου βρέθηκε σε απόσταση λίγων εκατοντάδων μέτρων από τις πρώτες οχυρωματικές θέσεις των υπερασπιστών του Κιλκής. Οι Βούλγαροι είχαν δημιουργήσει ένα εκτεταμένο δίκτυο οριγμάτων, τα οποία ήταν ενισχυμένα με πρόχειρα αλλά καλοφτιαγμένα πυροβολία. Ήταν βέβαιο ότι μία κατά μέτωπον επίθεση θα στίγιζε στους επιτιθέμενους σημαντικές απώλειες και θα τους καθήλωνε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό υπολόγιζε ο διοικητής της δεύτερης βουλγαρικής στρατιάς. Γι' αυτό το επιτελείο διέταξε τη Δευτέρα Μεραρχία να εκτελέσει πλευρικό νυχτερινό ανεφοδιασμό που ήταν απολύτως επιτυχής. Μόλις ξημέρωσε η 21η Ιουνίου, επιτέθηκαν και οι υπόλοιπες τρεις μεραρχίες του κεντρικού τομέα. Στις 11 το πρωί, οι Βούλγαροι άρχισαν να υποχωρούν σε όλο το μήκος του μετώπου με κατεύθυνση τη Δοϊράνη και τον Στριμώνα. Ο αρχιστράτηγος Κωνσταντίνος διέταξε την 4η και 5η μεραρχία να τους καταδιώξουν. Το ισοπεδωμένο Κιλκής ήταν πλέον υπό ελληνικό έλεγχο. Στο δεξιό της παρατάξεως, στο Λαχανά δηλαδή, δεξιό όπως το βλέπουμε, αριστερά μας το Κιλκής, κέντρο το Κιλκής, αριστερά Καλίνοβο, δεξιά ο Λαχανάς. Στο δεξιό της ελληνικής παρατάξεως, η πρώτη και η έκτη μεραρχία έδωσαν πείσμονες μάχες για να καταλάβουν τα υψώματα του Λαχανά. Η πρώτη μεραρχία είχε πιο εύκολο έργο, καθώς προχώρησε χωρίς ιδιαίτερη αντίσταση. Αντίθετα, η έκτη μεραρχία αντιμετώπισε ισχυρότερη αντίσταση από τους Βουλγάρους και χρειάστηκε οι εφόπλοι λόγοι για να καταληφθούν τα στρατηγικής σημασίας υψώματα 605 και 544 το βράδυ της 19ης Ιουνίου. Την επομένη, οι δύο μεραρχίες συνέκλειναν για να αντιμετωπίσουν τον βουλγαρικό στρατό στα χαρακόμματα του Λαχανά. Στις 3 το απόγευμα της 21ης Ιουνίου, οι δύο μεραρχίες επιτέθηκαν κατά των βουλγαρικών θέσεων και σε μία ώρα τους κατέβαλαν, αφού οι Βούλγαροι, έχοντας ακούσει ότι έπεσε το Κιλκής, άρχισαν να υποχωρούν άτακτα προς τα βορειοανατολικά. Κύριο μέλημα της ηγεσίας τους ήταν να προλάβουν να διατηρήσουν υπό την κατοχή τους τις γέφυρες του Στριμώνα προτού φτάσουν εκεί οι ελληνικές δυνάμεις. Εδώ να πούμε το εξής, ότι εκεί ο στρατάρχης ακολούθησε ένα δρομολόγιο για να μην πέσει εχμάλωτος. Ο στρατάρχης της βουλγαρικής στρατιάς ακολούθησε ένα δρομολόγιο που τότε ήταν ημιονικό και τώρα σε αυτό το δρομολόγιο έχει χαραχθεί η εθνική οδός, αυτοκινητόδρομος μάλλον, Θεσσαλονίκης Σερών. Παλιά πήγαινε πάνω από τα υψώματα Λαχανά, Ευαγγελίστρια, Κεφαλοχώρη, πάνω από τα βουνά πήγαινε. Τώρα πηγαίνει από εκεί που διέφυγε ο στρατάρχης ο Βούλγαρος. Ήταν η γέφυρα του Όρλιακου, εκεί στο σημερινό Στριμονικό. Υπάρχουν απόψεις που λένε, τα διαβάζουμε και στη στρατηγική ιστορία, ότι μπορούσαμε να καταλάβουμε ή και να καταστρέψουμε τη γέφυρα του Όρλιακου και να συλλάβουμε χιλιάδες, μπορεί και 10 και παραπάνω χιλιάδες Βούλγαρους εχμαλώτους. Θεωρήθηκε ότι αυτό θα είχε μετατραπεί σε ένα πρόβλημα, να συλλάβεις 15 και 20.000 στρατιώτες, τι θα τους κάνεις. Και έτσι, κατά πάσα πιθανότητα, δεν είναι καταγεγραμμένο αυτό ως απόφαση ή ως διαταγή στρατιωτική, άφησαν να υποχωρήσουν, να εκενώσουν την περιοχή για να την καταλάβει ο ελληνικός στρατός. Στον άλλο τομέα, τον αριστερό, στον τομέα του Καλίνοβου, η 10η μεραρχία είχε απέναντί της την τρίτη ταξιαρχία της τρίτης μεραρχίας του βουλγαρικού στρατού
η οποία ήταν οχυρωμένη στα δύσβατα υψώματα της περιοχής. Στις 8 το πρωί της 19ης Ιουνίου επιχείρησε επίθεση, όπως έκαναν και ο δεξιός και ο κεντρικός τομέας, αλλά αποκρούστηκε. Την επόμενη, απόσπασμα της 10ης Μεραρχίας κατέλαβε τη Γευγελή, που είχε εγκαταλειφθεί εν τω μεταξύ από τους Βουλγάρους, και βρήκε άθικτη τη γέφυρα του Αξιού. Το απόγευμα της ίδιας μέρας η ίδια μονάδα κατέλαβε τους Ευζώνους και στη συνέχεια διατάχθηκε να μεταβεί στο Κιλκής, όπως και η υπόλοιπη Μεραρχία. Οι Βούλγαροι συνέχιζαν να αντιστέκονται στα υψώματα του Καλίνοβου μέχρι το απόγευμα της 21ης Ιουνίου, οπότε και αποχώρησαν αφού είχαμε τη διάσπαση του μετώπου του Κιλκής. Μετά την επικράτηση των ελληνικών δυνάμεων, ο Έλληνας επιτενάρχης αντιστράτηγος Βίκτορ Δουσμάνης τηλεγράφησε στον Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο: «Με τα χαράς αναγγέλω την κατάληψη του Κιλκής μετά τριήμερων σφοδρών αγώνα. Ο εχθρός καταδιώκεται κατά πόδας, ηθικών στρατούν μας έκτακτον». Η ελληνική νίκη ήταν σπουδαία από κάθε άποψη, όμως πληρώσαμε βαρύ φόρο αίματος. Νεκροί και τραυματίες ήταν 8.828, ιδιαίτερες απώλειες σε αξιωματικούς, κυρίως σε διοικητές συνταγμάτων. Δεν είμαι αυτή τη στιγμή έτοιμος να σας πω, πάντως είναι ή 17 ή 7 ή 17 οι διοικητές συνταγμάτων που έπεθαν γιατί ηγούνταν των συνταγμάτων τους και έφαγαν τις σφαίρες στο κεφάλι οι περισσότεροι. Από την πλευρά τους οι Βούλγαροι είχαν 6.971 νεκρούς και τραυματίες και 2.500 εχμαλώτους. Τι ακολούθησε? Μετά, αφού κατατροπώσαμε τους Βουλγάρους και κατοχυρώσαμε τα εδάφη, μετά ακολούθησε η μάχη της Δοϊράνης, η απελευθέρωση των Σερών και η προέλαση. Ακολούθησε η υπογραφή της συνθήκης του Βουκουρεστίου 28 Ιουλίου του 1913. Τι σημαίνει αυτό? Συνθήκη του Βουκουρεστίου. Με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου η Ελλάδα κατοχύρωσε τα εδάφη που είχε καταλάβει και σε μεγάλο βαθμό τα σημερινά σύνορα στα Βαλκάνια καθορίστηκαν με εκείνη τη συνθήκη του Βουκουρεστίου. Εκεί έγινε το μεγάλο λάθος που δώσαμε το μοναστήρι στους Ιουγκοσλάβους. Εν πάση περιπτώσει, αυτά όντως σε τέτοιες καταστάσεις δεν μπορείς να πάρεις όλα όσα θέλεις. Πάντως με τους Βαλκανικούς πολέμους σχεδόν διπλασιάστηκε η έκταση της Ελλάδας, γιατί είχαμε μάχες και στη θάλασσα που ήμασταν ισχυροί τότε, και θα έλεγα ότι αυτά τα εδάφη που χύθηκε το αίμα 8.800 Ελλήνων, αυτά τα εδάφη έχουν, σε αυτά τα εδάφη εποφθαλμιούν οι Σκοπιανοί, και θα δείτε τώρα αμέσως τι λένε και πόσο μεγάλο εθνικό έγκλημα, πόσο μεγάλη σημασία σε εθνικό έγκλημα ήταν η Συμφωνία των Πρεσπών. Καταδεικνύεται και γιατί δεν τιμήσαμε τους νεκρούς μας και από αυτά που λέει ο αυριανός πρωθυπουργός των Σκοπίων, ο Μιτσκόσκι, πώς το λένε αυτό. Δεν θα παρεκκλίνει από την ιδέα της Μακεδονίας, δεν θα παρεκκλίνει από την ιδέα της Μακεδονίας, δήλωσε δημόσια ο Μιτσκόσκι. Απτόητος ο αρχηγός του δεξιού κόμματος Βέμερο, ο Χρίστιαν Μιτσκόσκι, ο οποίος συνεχίζει να αποκαλεί τη χώρα Μακεδονία. Οι εθνικιστικές εξάρσεις της γειτονικής χώρας συνεχίζονται αμείωτες παρά το ξεκάθαρο μήνυμα της Αθήνας. Η κυβέρνηση, ξεκάθαρο τώρα, εντάξει, η κυβέρνηση που θα σχηματίσει έχει δεσμευτεί να επαναφέρει τη Μακεδονία. Λέει λοιπόν, μιλώντας σε μια εκδήλωση στην πόλη Βέλες με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 34 χρόνων από την ίδρυση του Βέμερο, δήλωσε ότι θα αγωνιστεί για την επίτευξη στρατηγικών στόχων της χώρας, όπως η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι καλές σχέσεις με τους στρατηγικούς εταίρους, επισημένοντας ότι η κυβέρνηση που θα σχηματίσει έχει δεσμευτεί να επαναφέρει τη Μακεδονία, όπως αποκάλυψε τη χώρα του, στη θέση που της αξίζει ως μια ευημερούσα δημοκρατία.
Δεν θα χαθούμε στο δρόμο με συμφωνίες χωρίς αρχές που πλήττουν το κράτος μας. Η διέξοδος θα είναι η δουλειά μας και το μέλλον μας θα είναι η δύναμή μας, η οποία θα προέλθει από τη δέληση του μακεδονικού λαού που τους δώσαμε το δικαίωμα πλέον. Εδώ δεν παραβιάζω καμιά συμφωνία. Έτσι δικαιούνται να λένε, με βάση το έκτρωμα που υπέγραψαν οι Τσίπρας Κοτζιάς και είχαν το θράσος χθες και θα κάνουν, λέει, κάθε χρόνο εκδηλώσεις για να μας θυμίζουν την προδοσία. Πρόσθεσε ότι ο κύριος στόχος του θα είναι η αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στους κρατικούς θεσμούς, η εξάλληψη της διαφθοράς και η διασφάλιση του κράτους δικαίου. Το ΒΜΡΟ υπάρχει για τη Μακεδονία, ανέφερε ο Χριστιαν Μίτσκοσκι και απέστειλε μήνυμα, όπως είπε, προς όλα τα κυβερνητικά στελέχη να σηκώσουν τα μανίκια. Δεν έχουμε ούτε 100 μέρες, ούτε... Κανένας από εσάς δεν μπορεί να ασχολείται με ιδιωτικές επιχειρήσεις ενώ ασκεί κρατικό αξίωμα και πρέπει να παραμείνετε προσιτοί στους πολίτες. Το ΒΜΡΟ υπάρχει για τη Μακεδονία, είπε ο Μίτσκοσκι. Υπογράμμισε ότι παρά τις διαφορές με το απερχόμενο Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα και άλλα κόμματα θα εργαστεί για την οικοδόμηση ισχυρών κρατικών θέσεων. Κλείνοντας είπε, ως αρχηγός ενός κόμματος που επιδιώκει και εργάζεται για τη μακεδονική εθνική ενότητα, τι σημαίνει αυτό, μακεδονική εθνική ενότητα τι σημαίνει, σημαίνει και τους, σε εισαγωγικά τους Μακεδόνες που κατοικούν εκτός της Βουμού, εντάξει, για να δείτε τι υπογράψατε. Βάλατε υπογραφή ότι υπάρχει ξεχωριστό μακεδονικό έθνος και μακεδονική γλώσσα και αυτό θα το βρίσκουμε μπροστά μας, όχι μόνο εμείς και οι επόμενες γενναίες, συνεχώς. Τίνω το χέρι μου για τη μακεδονική εθνική ενότητα σε όλα τα κρίσιμα ζητήματα για τη χώρα. Ελπίζω να ξεπεράσουμε τα τεράστια προβλήματα και να καθίσουμε στο τραπέζι για να συζητήσουμε το μέλλον της πατρίδας μας. Τονίζοντας ότι δεν θα παρεκκλίνει από την ιδέα της Μακεδονίας. Και έδωσε και μια συνέντευξη, τι λέει. Λέει, θα χρησιμοποιήσει στην ορκομοσία της κυβέρνησής του τη συνταγματική ονομασία της χώρας, δηλαδή η Δημοκρατία της Βουμού, την ίδια ονομασία θα χρησιμοποιήσει στις επαφές του στο εξωτερικό με ξένους ηγέτες, ωστόσο στο εσωτερικό της χώρας, τόσο στις δημόσιες, όσο και στις δηλώσεις του, δημόσιες εμφανίσεις, όσο και στις δηλώσεις του, θα χρησιμοποιήσει και το Μακεδονία, διότι όπως είπε γι' αυτόν, το όνομα της χώρας και της πατρίδας του είναι Μακεδονία. Ακούστε για να τελειώνουμε. Αυτή η ιστορία εκεί θα καταλήξει. Θα επικρατήσει το σκέτο Μακεδονία όπως προέβλεψε αμέσως μετά την υπογραφή αυτού του εκτρώματος που λέγεται Συμφωνία των Πρεσπών ο Υπουργός Εξωτερικών της Φινλανδίας. Είπε, σηκώθηκε και είπε στον Έλληνα πρέσβη, τον κύριο Αϊφαντή, σας καταλαβαίνω την οργή σας, αλλά εγώ είμαι τεχνοκράτης και σας λέω αυτό που θα επικρατήσει. Θα επικρατήσει το σκέτο Μακεδονία. Καταλάβατε? Αυτό υπέγραψαν και έχουν το θράσος όσους αναδεικνύουν, όσους καταδεικνύουν την απειλή που υπάρχει και θα προέλθει από αυτή τη συμφωνία, να τους κάνουν χαρακτηρισμούς ανίκιους. Εντάξει. Αυτοί που ξεπούλησαν όνομα, γλώσσα και ταυτότητα. Αυτοί. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι η λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση. Ένα από τα θέματα τα οποία μας θα πασάρει η κυβέρνηση ως αποτέλεσμα αυτής της προσέγγισης είναι η μείωση των μεταναστευτικών ροών. Μα συγγνώμη, αυτό θα εναπόκειται, θα επαφίεται στην καλή θέληση της Τουρκίας αν θα μας στέλνει ή δεν μας στέλνει? Η Ελλάδα δεν έπρεπε να καταγγέλει κάθε ενέργεια που κάνει η Τουρκία στο θέμα της μετανάστευσης, όπως έκανε χθες η Πολωνία που σας είπα για 5 άτομα? Η Ελλάδα δεν θα μπορούσαν να πετούν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη παρατήρησης από πάνω από το Ορμένιο μέχρι το Καστελόριζο, 24 ώρες το 24ωρο. Τα κόστη είναι ελάχιστα σε σχέση με το κέρδος από αυτήν την υπόθεση. Δεν θα μπορούσαν να πετούν, να βλέπουμε στον Εύρο, κυρίως στον Εύρο, που δεν είναι και τουριστικές περιοχές, ότι έρχονται 3, 5, 10
και να ενημερώνουμε την ίδια στιγμή τις Βρυξέλλες, την Επίτροπο, τον Τούρκο υπεύθυνο που μας δίνουν σαν σύνδεσμο και όποιον άλλον. Να τους ενημερώνουμε, έρχονται τώρα, και να υποχρεώνεται η Τουρκία να τους σταματά. Και αν δεν τους σταματά, να τις επιβάλλονται κυρώσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς γίνεται δηλαδή για 5, 10, 50, 100 η Φινλανδία, για 100 μετανάστες να σηκώνει την Ευρώπη στο πόδι, να απαιτεί να καταδικάσουν τη Ρωσία, τη Λευκορωσία, όλες, η Λιθουανία, η Πολωνία, και να μην κάνει τίποτα η Ελλάδα απέναντι στην Τουρκία. Και όχι μόνο δεν κάνει, προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα είναι καλά. Για κοιτάξτε τι γράφει σήμερα η έξτρα φιλοκυβερνητική εφημερίδα Καθημερινή. Κοιτάξτε. Οι ροές πιέζουν ξανά Εύρο και νησιά σε υψηλότερα επίπεδα από το 2019 στο πρώτο τετράμενο του 2024. Τώρα που με την υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών υποτίθεται ότι όλα είναι καλά. Μας δουλεύουν κανονικά, το καταλάβατε. Λένε ψέματα, μας λένε ψέματα. Δεν έχουν δικαίωμα να το κάνουν αυτό. Σημαντική αύξηση παρουσιάζουν οι μεταναστευτικές ροές το 2024, κυρίως από την πλευρά του Εύρου. Σκάσαμε και πόσες δεκάδες εκατομμύρια εκεί για το τείχος. Κάποιοι οικονομάνε εκεί, καταλαβαίνετε. Βρείτε τις εταιρείες που το κατασκευάζουν για να δείτε ποιοι βρίσκονται και από πίσω. Εννοώ από την κυβέρνηση. Όπως προκύπτει από τη σύγκριση των στοιχείων του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, το πρώτο τετράμενο του 2024 σημειώνονται οι υψηλότερες μεταναστευτικές ροές από το 2019. Χαρακτηριστικό είναι ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα, σύμφωνα με την εφημερίδα Καθημερινή, έχουν αυξηθεί οι μεταναστευτικές ροές από τον Εύρο, όπως φαίνεται από τις αιτήσεις ασύλου που κατατίθενται στο φυλάκιο. Το φυλάκιο είναι αυτό που πήγαν να καταστρέψουν και την περιοχή της Ορεστιάδας. Εντάξει. Ειδικότερα τον Απρίλιο κατατέθηκαν 585 αιτήσεις. Παράλληλα, οι μετανάστες διαθαλάσσες φτάνουν με μικρά σκάφη και προσπαθούν να προσεγγίσουν σε διαφορετικά σημεία της χώρας, όπως τις ακτές της Κρήτης, τη Γάβδα και τη Λακωνία. Επισημαίνεται ότι το πρώτο τετράμενο του 2019, Ιανουάριο-Απρίλιο, είχαν φτάσει στην Ελλάδα περίπου 11.000 μετανάστες. Το ίδιο χρονικό διάστημα το 2020 ήταν 9.000, μείωση. Το 2021 και 2022 ο αριθμός μειώθηκε δραστικά, 2.000 το 2021 και 3.500 το 2022. Πέρυσι το πρώτο τετράμενο ήταν 4.660 και φέτος είναι 11.835 το τετράμενο. Δηλαδή πρωτού υπογράψαμε τη διακήρυξη των Αθηνών ήταν λιγότεροι. Εσείς μήπως υπογράψετε κανένα μυστικό έγγραφο να μας στέλνουν περισσότερους και μας δουλεύετε όλους ψηλό γαζί? Λοιπόν, αύξηση 154% φέτος. Αύξηση των αφήξεων σημειώνεται και στα νησιά το μήνα Μάιο, δεδομένου ότι το 2023 είχαν έρθει 1.592 άτομα, ενώ το 2024 το Μάιο ήρθαν 4.115 μετανάστες με πλωτά μέσα. Και τον Ιούνιο, αυτές τις μέρες δηλαδή, 1.477. Ήδη οι διαμένοντες σε δομές τόσο στα νησιά όσο και στην υπηρετική Ελλάδα τον Απρίλιο του 2024 είχαν σχεδόν διπλασιαστεί σε σχέση με το 2023. Και λέει, περιμένουμε να κάνουμε με τους... να μιλήσουν οι περιφερειακοί διοικητές, υποτίθεται να συνεννοηθούμε, μας δουλεύουν οι Τούρκοι ψηλό γαζί, όπως μας δουλεύουν και σε όλα τα άλλα ζητήματα που υποτίθεται ότι υπάρχουν θετικές ατζέντες κτλ. Περιμένετε να τις δούμε τις θετικές ατζέντες και προς στιγμή ρίξτε μια ματιά τι γίνεται στην Ήμβρο, στον κόλπο του Ξηρού και στην Λαδοξέρα. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Ακούστε, δηλαδή είναι πραγματικά... Τι μήνυμα δίνουμε στη διεθνή κοινότητα? Οι βιαστές του διεθνούς δικαίου αλλά και των ανθρώπων προετοιμάζουν πανηγυρικά να γιορτάσουν
τα 50 χρόνια από τη βάρβαρη εισβολή και κατοχή του νησιού. Και από εδώ μεριά και η ελεύθερη Κύπρος, αλλά και η Ελλάδα, δεν υπάρχει τίποτα. Όχι μόνο δεν υπάρχει τίποτα, έκανα και αυτή την παράλογη και παράνομη, θα έλεγα, κίνηση να κατεβάσουμε κοινό ψηφοδέλτιο για τον ΟΣΑ στα 50 χρόνια της εισβολής της Τουρκίας στην Κύπρο. Δηλαδή, μπορεί αυτό να το είπα για 4-5, γιατί είχα υπόψη μου κάποιες περιπτώσεις, ότι αυτό το κράτος εδώ, το σύστημα, τιμωρεί τους ήρωες και επιβραβεύει τους προδότες, τελικά είναι δόγμα. Δεν γίνεται, είναι δόγμα αυτό το πράγμα. Αυτοί επιβραβεύουν την προδοσία, επιδιώκουν την προδοσία. Με ποια λογική η Ελλάδα θα βοηθήσει την Τουρκία να εκλέξει γενικό γραμματέα στον ΟΑΣΕ, όχι ΟΣΑ, είπα λάθος, το παίρνω πίσω το προηγούμενο, στον ΟΑΣΕ, με ποια λογική, με ποια λογική? Για να δούμε τώρα τι μας λέει ο Κώστας Βενιζέλος για την Κύπρο. Πανηγύρια αφανισμού και το διπλοπόρτι των Τουρκοκυπρίων. Στα κατεχόμενα υπάρχει οργασμός προετοιμασιών για τα πανηγύρια που θα οργανωθούν με αφορμή τη συμπλήρωση 50 χρόνων από την εισβολή και την συνεχιζόμενη έκτοτε κατοχή εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πανηγυρικές εκδηλώσεις για την εισβολή, την ανακήρυξη της αποσχετικής οντότητας σε κράτος. Εκδηλώσεις μίσους και στα κόκκινα. Άλλη ανοησία αυτή τώρα, θα έλεγα άλλη λέξη. Αφήσαμε τα κόκκινα να τα κρατάνε οι Τούρκοι. Ένα ντου και τελειώσαμε. Ακόμα και τώρα, ένα ντου. Δεν κατάλαβα. Τι δουλειά έχουν οι Τούρκοι στα κόκκινα? Πρόκειται για μια παράσταση δύναμης από την Άγκυρα και επιβεβαίωσης μιας επεκτατικής πολιτικής που εφαρμόζεται ανενόχλητα, εξού και η προδοσία που λέω, ότι την προδοσία δεν την έκαναν μόνο οι Χουντέοι, συνεχίζεται όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, πρόκειται για μια παράσταση δύναμης από την Άγκυρα και επιβεβαίωσης μιας επεκτατικής πολιτικής που εφαρμόζεται ανενόχλητα εδώ και 50 χρόνια σε βάρος της Κύπρου. Ουσιαστικά ξέρετε τι είναι η 21η Ιουλίου 1974, η αρχή του τέλους, το πρώτο καρφί του αφανισμού. Μετά από αυτήν την ημερομηνία άρχισε ο αφανισμός. Αυτά δεν τα λέει κάποιος Ελληνοκύπριος, τα λέει ο Σενέρ Λεβέν στην εφημερίδα Αυρούπα που εκδίδει ο ίδιος και αυτά δημοσιεύονται και στην εφημερίδα Πολίτης. Ο Λεβέν, που μάλλον δεν εκφράζει δυστυχώς την πλειοψηφία των Τουρκοκυπρίων, προβαίνει σε μία σειρά από παραδοχές και μας αναδεικνύει μια πραγματικότητα που απέχει από αυτή που αναπαράγεται για 5 σχεδόν δεκαετίες από εμάς. Παραδοχές που περιγράφουν συμπεριφορές και νοοτροπίες σε μία πορεία 50 χρόνων. Ο Σενέρ Λεβέντ, ο μόνος που αγωνίζεται για τα 50 χρόνια. Εντάξει, αναφέρει πως με τον μικρό μας πληθυσμό του 18% ξαφνικά αποκτήσαμε το μισό νησί χάρη στον τουρκικό στρατό. Αποκτήσαμε ένα θησαυρό που δεν θα μπορούσαμε να δούμε ακόμα και στα όνειρά μας. Περιουσίες που αναγκάστηκαν και δεν θα μπορούσαμε καν να φανταστούμε. Αρπάξαμε σαν πεινασμένοι λύκοι τα εδάφη και τις περιουσίες που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν 160.000 Ελληνοκύπριοι. Μέσα μας υπάρχει μια κρυφή ψύχωση και ένας φόβος. Φοβόμαστε ότι μια μέρα θα τα πάρουν από τα χέρια μας οι Ελληνοκύπριοι που σφετερεστήκαμε τα χώματα και τις περιουσίες τους. Γι' αυτό θέλουμε να μείνει για πάντα εδώ ο τουρκικός στρατός για να μας προστατεύει και τα κλεψιμαίικα. Δεν είχαμε τέτοιο φόβο τη δεκαετία του 60. Τότε είχαμε αυτοπεποίθηση, λέει ο Σενέρ Λεβέν. Πρόκειται για μια περιγραφή με τρόπο που δεν συνηθίζει κανείς να κάνει. Και δεν μιλάει εκ του ασφαλούς ο Λεβέν, καθότι βρίσκεται μονίμως στο στόχαστρο της Άγκυρας, υποδιωγμό από την Άγκυρα και από τους εγκαθέτους της στα κατεχόμενα. Γι' αυτό και νομιμοποιείται να κάνει διαπιστώσεις που προδήλως ενοχλούν ένθεν κακήθεν της κατοχικής γραμμής. Γιατί υπάρχουν και από εδώ μεριά, από τις ελεύθερες περιοχές, που δεν βλέπουν με καλό μάτι αυτά που λέει ο Σενέρ Λεβέν. Είμαστε ανάμεσα σε δύο επιλογές ως Τουρκοκύπριοι, λέει.
είτε θα επιλέξουμε την Τουρκία είτε την Κυπριακή Δημοκρατία. Η κοινωνία φαίνεται να έχει επιλέξει την Τουρκία με αυτό το χάλι της. Αν είναι έτσι, δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να γίνει. Αν έτσι έχουν τα δεδομένα, πράγματι δύσκολα μπορούν να ανατραπούν, λέει τώρα ο Βενιζέλος. Οι Τουρκοκύπροι μπορεί να έχουν συνηθίσει στο διπλοπόρτι, αλλά αυτό δεν τους διασφαλίζει μακροπρόθεσμα οτιδήποτε και αυτό θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουν. Θέλουν την υπηκότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας που τους προσφέρει την ιδιότητα του Ευρωπαίου πολίτη, με ό,τι αυτό σημαίνει, αλλά δεν αναγνωρίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία. Διπλοπόρτη. Η Κυπριακή Δημοκρατία οφείλει να υλοποιήσει πολιτικές προσέγγισης με τους Τουρκοκυπρίους που δεν υπήρξαν από το 1960 και εντεύθεν. Όχι με δώρα, που είναι η εύκολη και ανεδαφική όπως αποδείχθηκε πρακτική, αλλά με συστηματική ενημέρωση για το τι σημαίνει λειτουργία και συμμετοχή όλων των πολιτών μέσα από την Κυπριακή Δημοκρατία. Και τι σημαίνει μία Κύπρος χωρίς την κατοχική Τουρκία, ελεύθερη και ευρωπαϊκή. Αυτό πρέπει να επιδιώξει η Λευκωσία και με βρίσκει απολύτως σύμφωνο. Πρέπει να κατανοήσουν οι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, είτε είναι χριστιανοί είτε είναι μουσουλμάνοι, ότι η ασφάλεια, η σταθερότητα και τα πλεονεκτήματα του κράτους δικαίου και του κράτους πρόνοιας βρίσκονται στην Κυπριακή Δημοκρατία και όχι στο ψευδοκράτος και στις μαφίες που αλωνίζουν στα κατεχόμενα. Και κάνει μια αναφορά και στο στρατηγικό διάλογο ΗΠΑ και Κύπρου. Η συμφωνία με τη ΗΠΑ αναδεικνύει μια διαφορετική προσέγγιση της Ουάσιγκτον έναντι της Λευκωσίας. Η Κύπρος δεν αντιμετωπίζεται πλέον ως μέρος των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δεν στριμώχνεται στη μεγάλη εικόνα της διατήρησης των ισορροπιών μεταξύ Αθήνας και Άγκυρας, όπως γινόταν διαχρονικά και τούτο φάνηκε πολλές φορές στο παρελθόν. Και πριν και κατά, αλλά και μετά την εισβολή. Οι Αμερικανοί βλέπουν τα συμφέροντά τους να εξυπηρετούνται αξιοποιώντας τη γεωπολιτική θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σωστή είναι αυτή η διαπίστωση. Αντιμετωπίζουν αυτόνομα τη Λευκωσία και τις σχέσεις τους με αυτήν, στα πλαίσια βέβαια με τα όσα διαδραματίζονται στην περιοχή. Η Κύπρος δεν μπορεί να χρησιμοποιείται από τρίτους χωρίς να αξιοποιείται η ίδια η στρατηγική της πρίκα προς εξυπηρέτηση και των δικών των συμφερόντων. Σας είπα και χθες την άποψή μου. Ασφαλώς και αναβαθμίζεται η διεθνής εικόνα και ο ρόλος και η υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας που κινδυνεύει από τις προβοκάτσιες της Τουρκίας, όμως να ξεκινήσουμε ένα στρατηγικό διάλογο με τις ΗΠΑ και η βάση για την επίλυση να είναι η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία είναι ένας δρόμος που προσφέρει κάποια πλεονεκτήματα, οδηγεί σε αδιέξοδο και σε γκρεμό. Είναι το δυσκολότερο πράγμα που θα μπορούσε να γίνει, θα πρέπει να βρει τρόπο η Λευκωσία και η Αθήνα, να βρούμε τρόπο να συνεχιστεί ο στρατηγικός διάλογος και ταυτόχρονα να απεγκλωβιστούμε από τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Μία Κύπρος, ένα κράτος, κράτος δικαίου, κράτος πρόνοιας, κράτος ασφάλειας για όλους τους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ισονομία και ισοπολιτεία και αυτά τα κόλπα της κυριαρχικής ισότητας και της ανοησίας, αυτά είναι μέθοδοι apartheid και δεν έχουν καμία σχέση στην Κύπρο. Αυτό πρέπει να επιδιώξουμε και φυσικά και το δόγμα της απελευθέρωσης. Και μια που βρισκόμαστε στην Κύπρο, υπάρχει ένας μάγκας εκεί με τα παιδιά του, έχει Ισραηλινό διαβατήριο, ο 73χρονος Σιμών Μιστριέλ Αϊκούτ, με τα δύο παιδιά του, τον Αφίκ Γιακώβ και τον Μάικλ Μιστριέλ, οι οποίοι έχουν σφετεριστεί περιουσίες Ελλήνων στα κατεχόμενα, έχουν κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6 επενδυτικά προγράμματα δεκάδων ή και εκατοντάδων εκατομμυρίων δολαρίων και τώρα τους έπιασε η Κυπριακή Δημοκρατία και λέει υπόλογος ποινικά θα πρέπει να θεωρείται ο 73χρονος Σιμών Μιστριέλ Αϊκούτ, ο οποίος κρατείται ως ύποπτος για την υπόθεση σφετερισμού ελληνοκυπριακών περιουσιών στα κατεχόμενα. Κάτσε, πόσες φορές τα έχουμε πει εδώ αυτά. Αυτό πρέπει να γίνει. Μην τους αφήνετε σε χλωρό κλαρί. Υπόψη ότι έχουν πάρει από τους ιδιοκτήτες υπεύθυνες δηλώσεις ότι δεν του τα έχουν πουλήσει και πλέον αυτός ο άνθρωπος θα πάει. Για την ώρα δεν έχει γνωστό ποιες είναι οι κατηγορίες που περιλαμβάνονται στο κατηγορητήριο.
Πάντως ο Αϊκούτ είναι ύποπτος για συνολικά 6 αδικήματα. Πρόκειται για αυτά της νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες, της συνωμοσίας προς διάπραξη κακουργήματος, της συνωμοσίας προς διάπραξη πλημελήματος, των δόλιων συναλλαγών σε ακίνητη περιουσία που ανήκει σε άλλον, της παράνομης κατοχής, νομής και χρήσης γης εγγεγραμμένη σε άλλον, καθώς και της συνωμοσίας προς καταδολίευση. Καταζητούνται και οι δύο γη του που προανέφερα και οι δύο παρουσιάζονται ως διευθυντές του ομίλου, όπως και ο πατέρας τους είναι κάτοχοι διαβατηρίων Ισραήλ και Πορτογαλίας. Προσπαθούν να τους εντοπίσουν. Λοιπόν, στο κεφάλι, 400 χρόνια φυλακή, όσα ήταν και τα χρόνια της σκλαβιάς μας. Χώστε τους 400 χρόνια μέσα για να δεις όλους τους υπόλοιπους που έχουν σφετεριστεί περιουσία, αν θα κάτσουν σε χλωρό κλαρί. Και κάντε και μια ειδική επιχείρηση, μπείτε μέσα στα κατεχόμενα, αρπάξτε τους νύχτα και φέρτε τους σε ελεύθερες περιοχές. Έτσι είναι. Το Ισραήλ θα άφαινε να σφετεριστούν ξένοι Ισραηλινές περιουσίες? Θα μπουκάρανε νύχτα οπουδήποτε, θα τους άρπαζαν και θα τους δίκασαν. Έτσι κάντε κι εσείς, μόνο έτσι θα σας φοβηθούν. Με αγιαστούρα δεν γίνεται, εκεί Μέση Ανατολή είναι. Πάμε στο επόμενο θέμα που είναι και ο τίτλος της εκπομπής μας. Η Ευρώπη φόρεσε κράνος, μπαλάσκες και χακί. Από πού και ως πού. Εάν δείτε τα νούμερα των ποσών που ξοδεύονται για εξοπλιστικά προγράμματα, θα μπορούσε με αυτά η Ευρώπη να λύσει όλα τα κοινωνικά προβλήματα, τα προβλήματα ανάπτυξης, τα προβλήματα παιδείας, τα προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζουν ακόμα και οι πιο φτωχές χώρες. Και τώρα τι κάνουν? Στην κυριολεξία παλαιοσίδερα. Προσέξτε, δεν απαξιώ τα όπλα τα ιερά, αλλά όταν αγοράζεις όπλα τη στιγμή που δεν υφίσταται ουσιαστικός κίνδυνος, τότε είναι παλαιοσίδερα καταλήγουν. Τα κρατάνε 30-40 χρόνια, δεν τα χρησιμοποιούν, παλαιώνουν στα σίδερα. Αυτό είναι. Προσέξτε εδώ τι γίνεται τώρα. Απίστευτα νούμερα που δεν... Λοιπόν, το 2024 θα μείνει στη μνήμη μας ως η χρονιά που οι δαπάνες για την άμυνα της Ευρώπης θα σπάσουν κάθε ρεκόρ, τονίζει ο στρατιωτικός αναλυτής Tom Bailey της Haneft. Πέρσι οι στρατιωτικές δαπάνες από τα 35 μέλη του ΝΑΤΟ έφτασαν τα 1,34 τρισεκατομμύρια δολάρια, σημειώνοντας αύξηση 5,2% σε σχέση με το 2022. Μία αύξηση κατά 30% το 2024 δεν μπορεί να αποκλειστεί. 30%! Οι δαπάνες του ΝΑΤΟ αντιπροσωπεύουν το 55% των παγκόσμιων στρατιωτικών δαπανών το 2023, με τα ευρωπαϊκά έθνη να αντιστοιχούν στο 28% του συνόλου του ΝΑΤΟ, σημειώνοντας το υψηλότερο ποσοστό της τελευταίας δεκαετίας. Οι ευρωπαϊκές και τα περισσότερα τα κερδίζουν οι αμερικανικές βιομηχανίες όπλων, αλλά και οι ευρωπαϊκές, προσέξτε. Η γερμανική Rheinmetall, η μετοχή της αυξήθηκε κατά 75% από την αρχή του χρόνου. Η ιταλική εταιρεία αμυντική βιομηχανία Leonardo 54% τους 5 πρώτους μήνες και 135% αυξήθηκε η μετοχή της σε ένα χρόνο. Η Airbus 24% σε ένα χρόνο και 10% από τον Ιανουάριο αύξηση. Η Thales, η γαλλική, υψηλή τεχνολογία και όντως αξιόπιστα οπλικά συστήματα. 25% μέσα σε μερικούς μήνες, έτσι, τους 5 πρώτους μήνες. Η Safran 35% από την αρχή του χρόνου και 60% σε όλο το χρόνο. Η Ισπανική Indra 55% από τον Ιανουάριο, 85% από τον Ιούνιο, σε ένα χρόνο, το 23. Η Saab, Σουηδική, που κάνει και τα Gripen, 70%. Σύμφωνα με τους Financial Times, οι 10 μεγαλύτερες αμυντικές βιομηχανίες στην Ευρώπη αύξησαν το 2023 το προσωπικό τους κατά 12.400 άτομα, μετά από 3 χρόνια συνολικής μείωσης του προσωπικού. Κάτι αυτές όλες πήγαιναν για κλείσιμο. Δηλαδή, συγγνώμη, εγώ δεν λέω ότι γίνεται μόνο για αυτό ότι γίνεται, αλλά δεν παίζει σημαντικό ρόλο και ο παράγοντας αυτός, ότι φιλορροούσαν και
είχαν σοβαρά οικονομικά προβλήματα οι αμυντικές βιομηχανίες. Και τώρα που μας βγάλαν τον μπαμπούλα ότι κινδυνεύει η Γερμανία με την καταλάβει η Ρωσία. Ακούστε παραμύθια τώρα. Βάλαμε όλοι κράνος, χακί, μπαλάσκες, όπλα, μπαλάσκες και πάμε πού? Τώρα, οι παραδόσεις όπλων σε τρίτες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν το 78% του συνόλου, με τη ΣΥΠΑ να είναι οι παραδόσεις όπλων από τρίτες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν το 78%. Τα εισαγωγή κάναμε τα οπλικά συστήματα. Και το μεγαλύτερο κομμάτι, ποσοστό, το 78% προέρχεται από την Αμερική. Για βάλτε κάτω να δείτε πόσα δώσαμε για τα εμβόλια, αν το βρείτε ποτέ, πόσες εκατοντάδες δισεκατομμύρια φύγαν στην άλλη πλευρά και πόσες εκατοντάδες δισεκατομμύρια φεύγουν τώρα με τα αμυντικά. Και οι προσπάθειες, λέει, να αποκτήσει η Ευρώπη τη δική της αμυντική βιομηχανία δεν προχωρούν, διότι κάθε χώρα κάνει τις δικές της παραγγελίες. Δεν έχουμε πάει ακόμα σε ομαδικές παραγγελίες όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό είναι αποτρεπτικό στο να αποκτήσει η Ευρώπη τη δική της αμυντική βιομηχανία. Και έτσι θα ξοδεύουμε την αφρόκρεμα, τον αφρό των αποθεμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών για να αγοράσουμε όπλα, που όταν δεν έχεις δικιά σου αμυντική βιομηχανία είναι και αντιαναπτυξιακό μέτρο. Αν έχεις δικιά σου βιομηχανία πάει στο διάολο. Λες τουλάχιστον μένουν τα λεφτά εδώ, εργάζονται άνθρωποι, από την τεχνολογία που έρχεται στη χώρα εποφελούνται και άλλοι τομείς που δεν σχετίζονται με τον πόλεμο. Όταν τα αγοράζεις έτοιμα, χωρίς κέρδος κέρατα, λέει. Το ξέρετε αυτό το κόλπο. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Χθες είπαμε για το έγγραφο το οποίο δημοσιεύθηκε από το κρατικό κανάλι, ΚΑΝ, έτσι, στο Ισραήλ. Και λέει ότι η μονάδα, για να σας πω ποια μονάδα είναι, υπάρχει μια μονάδα στρατιωτικών πληροφοριών που λέγεται Unit 8200. Αυτή η μονάδα λοιπόν υπέκλεψε όλες τις ασκήσεις που έκανε η Χαμάς. Και δεν ήταν ασκήσεις, ξέρετε, πάρ' το όπλο σου και βάρα στον γάμο του Καραγκιόζη. Δημιούργησαν στρατόπεδα, δημιούργησαν κιμπούτς, κατοικώναν και ομοίωσαν πραγματικά των στρατοπέδων που θα καταλάμβαναν με την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου και των κιμπούτς τα οποία θα εισέβαλαν. Και είχαν και σχέδια, 200 με 250 ομήρους, τόσους έπιασαν. Δηλαδή παίρνεις το χαρτί αυτό, τα έχουμε πει εδώ. Καμία άσκηση δεν γίνεται έτσι για πλάκα. Όλες οι ασκήσεις ή ένας μεγάλος αριθμός, στη συντριπτική τους πλειονότητα, οι ασκήσεις είναι εφαρμογές επιχειρησιακών σχεδίων. Άρα αφού βλέπεις ότι ο άλλος κάνει αυτές τις ασκήσεις, σου έχει κιμπούτ, σου έχει στρατόπεδα, σου έχει φυλάκια, ίδια με αυτά που είναι από την άλλη πλευρά, και στέλνεις το χαρτί και στη μεραρχία, που είναι υπεύθυνη για τα σύνορα, αυτή που έφαγε το ξύλο δηλαδή, αλλά και αλλού. Γιατί δεν παίρνεις μέτρα? Όχι μόνο δεν πήραν μέτρα, επειδή φοβόντουσαν ότι θα είχαν διαδηλώσει στη Δυτική Όχθη, πήραν και 2 ταξιαρχίες νομίζω και τις πήγαν στη Δυτική Όχθη. Και έγινε ό,τι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, εδώ λοιπόν υπάρχουν διαφορές, τώρα πλακώνονται. Γιατί διέρευσε, εγώ σας είπα, η άποψή μου είναι ότι διέρευσε από τον Γκάντς, έτσι. Δεν θέλω να τον πάρω στο λαιμό μου τον άνθρωπο, η εκτίμησή μου είναι. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο που μόλις έφυγε ο Γκάντς και ο Άιζενκοτ, σε 24 ώρες βγήκε το έγγραφο, έτσι. Κάτι σημαίνει αυτό. Και δεν είναι σωστό απόρριτα έγγραφα να διαρρέουν σε μια χώρα. Είναι δείγμα ότι κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Λέει, σύμφωνα με πηγές από τις Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις χθες Τρίτη, η μονάδα 8200 δεν κατάφερε να βγάλει σαφή συμπεράσματα από το έγγραφο και δεν το διένυμε στους υψηλόβαθμους αξιωματούχους. Έτσι διαρρέουν τώρα από τον Ισραηλινό στρατό. Το Kan News ανέφερε ότι
Παρά τη σημασία του, η μονάδα 8200 δεν το επεξεργάστηκε με σαφή συμπεράσματα και δεν το διένυμε σε αρμόδιους ανώτερους αξιωματούχους. Αντίθετα, το έγγραφο ανακαλύφθηκε την 1η Οκτωβρίου από έναν αξιωματικό πληροφοριών στη μεραρχία της Γάζας, ο οποίος αναγνώρισε τη σημασία του, αλλά δεν το μετέφερε σε ανώτερους διοικητές, επιλέγοντας να ενημερώσει ανταυτού λιγότερους ανώτερους αξιωματούχους. Ο λανθασμένος χειρισμός των κρίσιμων πληροφοριών έχει οδηγήσει σε σημαντική αμηχανία τις Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις και τη μονάδα 8200. Πηγές ασφάλειας αποκάλυψαν στο Kan News ότι το έγγραφο ήταν γνωστό στην ανώτατη ηγεσία των μυστικών υπηρεσιών, τουλάχιστον στο τμήμα που αφορά τη Γάζα, σε αντίθεση με προηγούμενους ισχυρισμούς που λέγανε ότι δεν το ξέραμε. Σιγά σιγά όλοι θα πούνε ότι όλοι το ξέραν. Εντάξει. Τέλος πάντων, αναμένεται έρευνα για όλη την ιστορία. Έχουμε σε εξέλιξη ένορκη διοικητική εξέταση. Τώρα, αυτά για το έγγραφο. Η υπηρεσία του ΟΗΕ, ο ύπατος αρμοστής για τα ανθρώπινα δικαιώματα, ο Φόλκερ Τούρκ, είπε ότι σε 6 τουλάχιστον Ισραηλινές επιθέσεις, στις οποίες είχαμε μεγάλο αριθμό θυμάτων και καταστροφές πολιτικών υποδομών, το γραφείο του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα λέει ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις ενδέχεται να έχουν παραβιάσει συστηματικά τις αρχές της διακριτικής αντιμετώπισης της αναλογικότητας και των προφυλάξεων σε επιθέσεις. Η απέτηση να επιλέγονται μέσα και μέθοδοι πολέμου που να αποφεύγουν ή τουλάχιστον να ελαχιστοποιούν τις βλάβες σε αμάχους, φαίνεται ότι παραβιάζονταν διαρκώς την εκστρατεία βομβαρδισμών εκ μέρους του Ισραήλ, είπε ο ύπατος αρμοστής. Πάντως την περασμένη εβδομάδα, πάλι ο ΟΗΕ κατηγόρησε το Ισραήλ ότι στην επιχείρηση απελευθέρωσης των 4 ομήρων πάλι διεπράχθησε έγκλημα πολέμου, τονίζοντας ότι είναι έγκλημα πολέμου και η κράτηση ομήρων από τη Χαμάς. Ο Γιαΐρ Λαπίν, ηγέτης της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο Ισραήλ. Η κυβέρνηση είναι τρελή, πρέπει να τη ρίξουμε. Και είναι έτοιμος να συνεργαστεί για την ανατροπή του Νετανιάχου, δήλωσε ο Λαπίν. Ο ηγέτης της Ισραηλινής αντιπολίτευσης Γιαΐρ Λαπίν είπε ότι η κυβέρνηση του Νετανιάχου είναι τρελή, εμπλέκεται σε εσωτερικές συγκρούσεις, είναι αβοήθητη και δεν νοιάζεται για τον Νότο ή το Βορρά. Νότος είναι η Γάζα, Βορράς είναι με τη Χεσμολάχ. Ο Λαπίν υποστήριξε ότι από τη στιγμή που παραιτήθηκε ο Μπένι Γκάντς, εμείς έχουμε τα μέσα και να συνεργαστούμε για να ρίξουμε την κυβέρνηση. Σημείωσε δε ότι αυτή η κυβέρνηση πρέπει να ανατραπεί και πιστεύω ότι είναι δυνατό να γίνει αυτό. Το βράδυ της Δευτέρας, μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς είπε ότι μετά την απόφαση του Ισραηλινού Πρωθυπουργού Νετανιάχου να διαλύσει το Πολεμικό Συμβούλιο, μετά την αποχώρηση του Μπένι Γκάντς, η απόφαση της Ισραηλινής κυβέρνησης να διαλύσει το Υπουργικό Συμβούλιο Πολέμου, το οποίο είχε συσταθεί για να διαχειριστεί τον πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας, αποτελεί νίκη για την Παλαιστινιακή αντίσταση, δήλωσε μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς. Ειδικότερα σε ανακοίνωσή του, ο Ιζάτ Αλ Ρίσκ δήλωσε ότι η ένοπλη αντίσταση υπό την ηγεσία της στένοπτης πτέρυγας της Χαμάς των ταξιαρχών Αλ Κασάμ διαλύει το Σιωνιστικό Υπουργικό Συμβούλιο Πολέμου, το οποίο αρχικά σχηματίστηκε πριν από 8 μήνες για να διαλύσει την Παλαιστινιακή αντίσταση. Ο Υπουργός Ασφάλειας του Ισραήλ, ο Ιταμάρ Μπεν Γβίρ, επανέλαβε το αίτημά του για επικισμό της λωρίδας της Γάζας και την εθελούσια μετανάστευση των Παλαιστινίων από το θύλακα, το εθελούσια σε εισαγωγικά. Ο βοηθός Υπουργός Εξωτερικών τον είπα: η απομάκρυνση της Χαμάς από την εξουσία στη Γάζα μετά τον πόλεμο θα είναι δύσκολη. Μηνύματα δίνουν. Η κινέζικη κυβέρνηση δήλωσε ότι είναι έτοιμη να βοηθήσει την αποκατάσταση των κατεστραμμένων υποδομών στη λωρίδα της Γάζας μετά από κάποια συμφωνία. Ο Μπλίνκεν διαβεβαίωσε τον Νετανιάχου ότι η κυβέρνηση Biden εργάζεται για την ακύρωση των περιορισμών που έχουν επιβληθεί στις παραδόσεις όπλων στο Ισραήλ. Αυτό γνωστοποίησε ο ίδιος ο Νετανιάχου με ανακοίνωσή του. Μου είπε ο Μπλίνκεν ότι δουλεύουμε γι' αυτό. Παράλληλα σημειώνει ότι όταν συναντήθηκε με τον Μπλίνκεν την περασμένη εβδομάδα, εξέφρασε την εκτίμησή του για την υποστήριξη που παρέχουν οι ΗΠΑ στο Ισραήλ από την έναρξη του πολέμου. Είπε όμως ότι είναι αδιανόητο ότι τους τελευταίους μήνες η κυβέρνηση έχει παρακρατήσει όπλα και πυρομαχικά που είχαν κατεύθυνση στο Ισραήλ.
Ο Μπλίνκεν, είπε ο Νετανιάχου, διαβεβαίωσε ότι η διοίκηση εργάζεται μέρα και νύχτα για την άρση τέτοιων αγκυλώσεων. Ελπίζω βεβαίως ότι αυτό ισχύει. Θα έπρεπε να είναι έτσι, είπε ο Νετανιάχου. Δώστε μας τα εργαλεία και θα τελειώσουμε τη δουλειά πολύ πιο γρήγορα. Είναι η ρίση που είχε πει ο Τσόρτσιλ στον Ρούσβελτ στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, προκαλώντας τις ΗΠΑ να μπουν στον πόλεμο και να δώσουν όπλα και πυρομαχικά, γιατί στην αρχή τηρούσαν μία ουδετερότητα. Ο πρώην πρεσβευτής του Ισραήλ στις ΗΠΑ, Μάικλ Όρεν. Η Χαμάς αντιπροσωπεύει μια τακτική απειλή για το κράτος στο Ισραήλ. Η Χεσμπολάχ αποτελεί στρατηγική απειλή. Έχω διαβάσει εκτιμήσεις για το τι θα μπορούσε να μας κάνει η Χεσμπολάχ σε 3 ημέρες, οι οποίες θα είναι φρικτές. Μιλάμε για να γκρεμίσουν όλες τις βασικές υποδομές μας, τα δηληστήρια πετρελαίου, τις αεροπορικές βάσεις, τις πυρηνικές εγκαταστάσεις στην Τιμώνα. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία πραγματοποίησε αεροπορικές επιδρομές στο νότιο Λίβανο και στην περιοχή γύρω από την πόλη της Τύρου. Η Χεσμπολάχ εκτόξευσε τουλάχιστον 20 ρουκέτες, λιγότερες από τις μισές αναχαιτίστηκαν στο βόρειο Ισραήλ. Η Χεσμπολάχ επιτέθηκε στην 411η μεραρχία πυροβολικού του Ισραηλινού στρατού κοντά στο Νεβεζίβ με ντρόντς καμικάζι. Ισραηλινό ραδιόφωνο. Φόβει στο Ισραήλ ότι ο Άστον μπορεί να περιορίσει πρόσθετες αποστελές όπλων για να αποτρέψει οποιαδήποτε Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο. Το Ισραήλ είναι κοντά στη λήψη απόφασης για το Λίβανο. Σε περίπτωση πολέμου πλήρους κλίμακας, η Χεσμπολάχ θα καταστραφεί, αναφέρει ο επικεφαλής του Ισραηλινού Υπουργείου Εξωτερικών, ο Ισραήλ Κάτς. Επιχειρησιακά σχέδια για μια επιχείρηση στο Λίβανο ενέκριναν οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις χθες βράδυ, την ώρα που το Ισραήλ και το Ισλαμιστικό κίνημα Χεσμπολάχ του Λιβάνου εντείνουν τη ρητορική που θα μπορούσε να κλιμακωθεί σε πόλεμο και αυξάνουν τις μεταξύ τους διασυνοριακές συγκρούσεις. Έτοιμο σχέδιο λοιπόν, δεν χρειάζεται πολλά λόγια. Έχουν έτοιμο σχέδιο τις επόμενες εβδομάδες, ημέρες, να αρχίσουν ένα πόλεμο πλήρους κλίμακος και οι δυνάμεις είναι ήδη στην περιοχή αναπτυγμένες και σε ετοιμότητα. Ο Biden ανακοίνωσε ότι θα νομιμοποιήσει περίπου 500.000 παράτυπους μετανάστες στις ΗΠΑ που είναι παντρεμένοι ή παντρεμένες με Αμερικανούς ή με Αμερικανίδες. Δεν γνωρίζω, δεν βλέπω τίποτα εάν αυτοί οι 500.000, για να δούμε, εδώ έχουμε και τέτοιο, εδώ έχουμε και να βάλουμε και το χρονοδιάγραμμά μας. Δεν γνωρίζω, δεν αναφέρει κανένα δημοσίευμα εάν αυτοί θα αποκτήσουν ταυτοχρόνως και δικαίωμα για ψήφο. Δεν το ξέρω, δεν το πιστεύω κιόλας. Γιατί λέει για πράσινη κάρτα και κάποιοι θα πάρουν και υπηκότητα μάλλον, αμερικανική υπηκότητα, χωρίς να χρειαστεί να βγουν από τη χώρα όπως προβλεπόταν μέχρι τώρα, λέει. Αντέδρασε ο Τραμπ φυσικά, οι φορείς ανθρωπίνων δικαιωμάτων καλωσορίζουν τη ρύθμιση αυτή του Biden. Το μέτρο αυτό θα προστατεύσει περίπου 500.000 συζύγους Αμερικανών πολιτών και περίπου 50.000 παιδιά μεταναστών ηλικίας κάτω των 21 ετών, σύμφωνα με το Λευκό Οίκο. Το μέτρο που αποφάσισε να λάβει ο Biden. Η Ένωση Προάσπισης Πολιτικών Δικαιωμάτων ΑΚΛΟΥ χαιρέτησε σε ανακοίνωσή της την απόφαση του Biden, εκτιμώντας ότι πρόκειται για το είδος των ανθρώπινων και λογικών μέτρων που κάνουν την Αμερική πιο ισχυρή. Πάντως η ίδια κυβερνητική οργάνωση στυλίτευσε τα μέτρα που έχει πάρει ο Biden, με τα οποία δεν κλείνουν τα σύνορα με το Μεξικό και δεν δίνεται η δυνατότητα να υποβάλουν αίτηση ασύλου. Τώρα, ο Τραμπ σε προεκλογική συγκέντρωση στο Ουισκόνσιν δήλωσε ότι αν εκλεγεί τον Νοέμβριο, αυτό το παράνομο νομοσχέδιο αμνηστίας θα σκιστεί και θα πεταχτεί ήδη από την πρώτη μέρα. Έχει προαναγγείλει, είπαμε, μαζικές απελάσεις παράτυπων μεταναστών αν εκλεγεί. Θα τροφοδοτήσουν αμφισβήτητα την εγκληματικότητα των μεταναστών, τα μέτρα Biden είπε, και θα στηρίσουν τα κοινωνικά επιδόματα από τους Αμερικανούς ηλικιωμένους. Η εκπρόσωπος της προεκλογικής ομάδας του Τραμπ, η Κάρολιν Λίβιτ, εκτίμησε ότι το νέο πρόγραμμα του Biden θα λειτουργήσει ως νέα πρόσκληση για παράνομους μετανάστες, να έρθουν κι άλλοι. Ο Τραμπ δίνει έμφαση στα εγκλήματα παράτυπων μεταναστών, όμως τα στοιχεία της αστυνομίας δεν δείχνουν ότι
οι παράτυποι μετανάστες ευθύνονται για περισσότερα εγκλήματα από ότι οι υπόλοιποι. Εν πάση περιπτώσει, λίγο περισσότεροι από τους μισούς Αμερικανούς ψηφοφόρους στηρίζουν την απέλαση όλων ή των περισσότερων μεταναστών που έχουν εισέλθει στη ΣΥΠΑ παράνομα, σύμφωνα με δημοσκόπηση του Reuters Ipsos. Παράλληλα, άλλη δημοσκόπηση της οργάνωσης Immigration Hub βρήκε ότι το 71% των ψηφοφόρων σε 7 αμφίροπες πολιτείες συμφωνούν να παραμείνουν στη χώρα παράτυποι μετανάστες που έχουν παντρευτεί Αμερικανούς πολίτες και ζουν στη χώρα περισσότερο από 5 χρόνια. Άρα εδώ ο Biden δεν το πήρε έτσι το μέτρο αυτό, έκανε μετρήσεις στην κοινωνία και αν τον συμφέρει, επειδή τον συμφέρει το φέρνει. Εκπρόσωπος του Πενταγώνου είπε ότι ο Ισραηλινός στρατός ενέκρινε επιχειρησιακά σχέδια για επίθεση στο Λίβανο. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες και δεν θα κάνω εικασίες για το τι μπορεί να συμβεί, εκτός από το να πω ότι κανείς δεν θέλει να δει έναν ευρύτερο περιφερειακό πόλεμο. Δεν θέλουν οι Αμερικανοί να εμπλακούν. Σύμφωνα με τη Wall Street Journal, αν και τα εμπόδια στο Κογκρέσο έχουν ξεπεραστεί, η κυβέρνηση Biden αναβάλει προσωρινά μια συμφωνία όπλων 18 δισεκατομμυρίων δολαρίων προς το Ισραήλ, η οποία περιλαμβάνει 50 μαχητικά F-35 ή F-15, δεν είμαι σίγουρος. Η γερουσιαστής Elizabeth Warren, αριστερή πτέρυγα του Δημοκρατικού Κόμματος, είπε ότι δεν θα παρευρεθεί στην ομιλία Νετανιάχου στο Κογκρέσο στις 24 Ιουλίου επειδή έχει προκαλέσει ανθρωπιστική καταστροφή στη λωρίδα της Γάζας και αντιτίθεται στην πολιτική των ΗΠΑ για 2 κράτη στην Παλαιστίνη. Ο Μπλίνκεν, οι ΗΠΑ θα κάνουν ό,τι είναι δυνατό για να εμποδίσουν τη Βόρεια Κορέα και το Ιράν να προμηθεύσουν όπλα στη Ρωσία. Ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Biden. Η Ουκρανία θέλει να συνεχίσει τις πολεμικές επιχειρήσεις για να εξασφαλίσει μια καλύτερη θέση στο πεδίο της μάχης, που αυτό θα την επιτρέψει να έχει καλύτερη θέση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Σωστό. Κάλεσε ο Σάλιβαν τους δυτικούς συμμάχους να ακούσουν την Ουκρανία, η οποία σύμφωνα με πληροφορίες κατέστησε σαφές ότι η σύγκρουση θα τερματιστεί μέσω διαπραγματεύσεων, συμπεριλαμβανομένων των διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία, αλλά όχι υπό τις τρέχουσες δυσμενείς συνθήκες. Η διάσκεψη για την Ουκρανία, η οποία πραγματοποιήθηκε στην Ελβετία, δεν ήταν μια ειρηνευτική διαπραγμάτευση. Μια ειρηνική λύση στην Ουκρανική σύγκρουση απαιτεί από τη Ρωσία να βρίσκεται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αυτό δήλωσε, προσέξτε ποιος το δήλωσε, η πρέσβυρα των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ. Άρα ο Biden δεν πήγε εκεί επειδή ήθελε να δώσει ένα μήνυμα, έτσι. Θα μου πείτε ποιος το οργάνωσε αυτό, δεν ξέρω. Μπορεί κάποιοι από την Αμερική ερήμην του Biden. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι αυτή η σύνοδος κορυφής δεν ήταν μια επίσημη ειρηνευτική διαπραγμάτευση. Εξάλλου, μια ειρηνική λύση θα απαιτήσει την παρουσία τόσο της Ουκρανίας όσο και της Ρωσίας στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, είπε στη συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ για την Ουκρανία η κυρία Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ, πρέσβης των ΗΠΑ στον ΟΗΕ. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ είπε ότι η επίσκεψη Πούτιν στη Βόρεια Κορέα τόνισε τον παγκόσμιο χαρακτήρα της ασφάλειας και τη σημασία της εταιρικής σχέσης με την Ασία για τη συμμαχία. Πάμε στο τελευταίο θέμα μας, έχει περάσει και ο χρόνος. Κορυφαίο θέμα κατά την άποψή μου παγκοσμίως σήμερα, χθες, είναι η επίσκεψη Πούτιν στην Κορέα. Προσπάθησα να διαβάσω λίγο το ιστορικό της Κορέας. Υπόψη ότι η Κορέα είναι μια χώρα που έχει πονέσει από βάρβαρη ιαπωνική κατοχή και στη συνέχεια πολέμους. Εν πάση περιπτώσει, ο 38ος παράλληλος είναι, με τον 38ο παράλληλο η χώρα χωρίστηκε στα δυο, με συμφωνία Ρωσίας-Αμερικής, και η Κίνα είναι από την άλλη μεριά. Τώρα, είναι μια χώρα, ένας λαός, δύο κράτη, θύμα του ανταγωνισμού των μεγάλων δυνάμεων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα δεν είναι, μη ρίξουμε το βάρος των έναν στον άλλον, εντάξει, και ανταγωνίζονται και την πληρώνουν οι λαοί, προκειμένου η Βόρειος Κορέα. Η Βόρεια Κορέα έχει ένα ιδιότυπο καθεστώς, κρατικοκεντρικό, δηλαδή το κράτος είναι πανταχού παρόν, μοναδικό στον κόσμο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς υπό καθεστώς
κυρώσεων εδώ και δεκαετίες, κατορθώνει να στέκεται όρθιο, την έχει πληρώσει ο λαός στη Βόρεια Κορέα. Όταν υπήρχαν καιρικές συνθήκες που κατέστρεψαν την παραγωγή, κινδύνευσαν εκατομμύρια άνθρωποι και βοηθούσε ο ελεύθερος κόσμος με τρόφιμα για να επιβιώσουν. Εν πάση περιπτώσει, έχουν κατορθώσει να κάνουν μια πολεμική βιομηχανία χωρίς υπερβολές, τη ζηλεύουν όλοι. Πυραυλικά συστήματα, δορυφορικά συστήματα, και τώρα λέει ότι έδωσε 5 εκατομμύρια βλήματα και έδωσε και άτακαμες σαν τα αμερικανικά με μεγαλύτερο βελληνικές στην Ρωσία, η οποία μάλιστα και τα χρησιμοποίησε. Ο Πούτιν λοιπόν βρίσκεται εκεί χθες και σήμερα και φεύγει για να πάει στο Βιετνάμ, άλλο στενό φίλο της Ρωσίας στην περιοχή. Ποια είναι η είδηση τώρα? Το τι έγιναν, τι φάγαν, τι ήπιαν, τα δώρα που έκανε ένα αυτοκίνητο πολυτελείας κτλ. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Τι μας ενδιαφέρει? Υπέγραψαν ένα έγγραφο στρατηγικής συνεργασίας, στο οποίο υπάρχει και ρήτρα αμοιβαίας συνδρομής. Αν δεχθεί επίσημη επίθεση η Κορέα, θα συνδράμει η Ρωσία. Αν δεχθεί επίθεση η Ρωσία, θα συνδράμει η Κορέα. Με αυτό το σύμφωνο ξέρετε τι γίνεται? Νομιμοποιείται η παροχή οπλικών συστημάτων από την Κορέα στη Ρωσία. Σου λέει, εμείς έχουμε μια διμερή συμφωνία. Τι σας νοιάζει? Προβλέπετε. Την υπογράψαμε, πέρασε από τα κοινοβούλια μας, ό,τι προβλέπετε τέλος πάντων, είναι μια διεθνή συμφωνία. Τι σας νοιάζει εσάς τι γίνεται? Αυτό είναι το μεγάλο παιχνίδι και αποτελεί αντικείμενο ενδιαφέροντος κυρίως στις Δύσεις. Σε όλες τις πρωτεύουσες της Δύσης προσπαθούν να καταλάβουν τι έγινε εκεί και τι σημαίνει αυτή η σύμπραξη για το επόμενο διάστημα. Είχαμε και ένα άρθρο στο Bloomberg, μπορείτε να το δείτε για αυτό το θέμα, μπορείτε να το δείτε στο Infognomon Πολιτικά. Επίσης ένα άρθρο που αναφέρεται του Carnegie, νομίζω Europe, που αναφέρεται στο ρόλο που θα παίξουν τα βλήματα μεγάλου βελληνικού στον πόλεμο στην Ουκρανία, ότι τελικώς η Αμερική δίνει μεγαλύτερης εμβέλειας βλήματα άτακα μέσα στην Ουκρανία και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η Ρωσία χρησιμοποίησε 2 τύπους αντίστοιχων οπλικών πυραυλικών συστημάτων που εξασφάλισε από την Κορέα, και λέει ότι οι ΗΠΑ εκτιμούν ότι η Ρωσία εκτόξευσε πάνω από 40 πυράβλους βορειοκορεατικής παραγωγής εναντίον της Ουκρανίας μεταξύ Δεκεμβρίου 23 και Μαΐου 24. Και αυτό όθησε τις ΗΠΑ να δώσουν και αυτή την άδεια και να παραχωρήσουν τα οπλικά συστήματα και την άδεια να κτυπούν μέσα σε ρωσικό έδαφος. Σε πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι το θέμα των βλημάτων μεγάλου βελληνικούς, των πυράβλων μεγάλου βελληνικούς, θα πρέπει να το παρακολουθούμε. 2 είναι βασικά τα ζητήματα που μέχρι τώρα επηρεάζουν. Ένα είναι το πυροβολικό που υπερέχει σαφώς η Ρωσία και δεύτερον τα μη επανδρομένα, που εκεί βλέπουμε τώρα να υπάρχει μια ισορροπία, για να μην πω ότι μέχρι σήμερα και η φωτιά στο Ροστόφ από το χθεσινό κτύπημα, ότι η Ουκρανία μπορεί να έχει μεγαλύτερο αριθμό επιθέσεων με drones και με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με μη επανδρομένα σκάφη επιφανείας από τη Ρωσία. Τώρα λοιπόν μπαίνουν τα ATACMS και περιμένουμε να δούμε τι ρόλο θα παίξουν τα F-16 που από τον άλλο μήνα μάλλον θα δούμε τα πρώτα F-16 να πετούν στον ουρανό της Ουκρανίας. Τώρα ο Ζελένσκι είπε, σύμφωνα με το Bloomberg, ότι σκέφτεται να καλέσει τη Ρωσία στην επόμενη σύνοδο. Η Ρωσία δεν είναι χαζή να πάει, δεν θα πάει. Οπότε είναι χωρίς αντικείμενο. Θεωρώ η ιδέα ήταν σωστή, λάθος πήγαν να την εφαρμόσουν και μπορεί να γυρίζει και μπούμεραγκ. Λοιπόν, εάν η Ουκρανία αποκτήσει μαχητικά F-16, το κύριο πρόβλημα με τη χρήση αυτών των αεροπλάνων θα είναι η απειλή ότι θα καταστραφούν από τις ρωσικές αντιαεροπορικές δυνάμεις, γράφει το Forbes. Περίπου 100 μίλια από τη γραμμή διαχωρισμού, οι Ουκρανοί πιλότοι F-16 θα πρέπει να πετάξουν σε πολύ χαμηλά υψόμετρα για να μην χτυπηθούν από ρωσικές δυνάμεις αεράμινας. Αυτό θα μειώσει την αποτελεσματικότητα των πυράβλων του F-16. Η Μόσχα απαιτεί από την Ουάσιγκτον να αποσύρει από την Ευρώπη όλα τα αμερικανικά πυρηνικά όπλα και να εξαλείψει την υποδομή για την ανάπτυξή τους, δήλωσε η Ζαχάροβα.
η οποία προειδοποίησε ότι η ρωσική πλευρά θα ανταποκριθεί επαρκώς σε όλες τις πιθανές απειλές για την Άπο Ανατολή της Ρωσίας, συμπεριλαμβανομένης της ανάπτυξης αμερικανικών πυράβλων μεσοελληνικού στην Ιαπωνία. Πάλι η Ζαχάροβα είπε ότι εάν χρησιμοποιήσουν έσοδα από παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία για να δώσουν δάνειο στην Ουκρανία, θα κάνουν αντίπεινα, και είπε ότι έχουμε πολλά δυτικά περιουσιακά στοιχεία, θα κάνουμε αντίπεινα. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Είμαστε εδώ, όπως βλέπετε το κανάλι, εκεί που λέει περισσότερα, μπαίνετε από κάτω. Από κάτω είναι το χρονοδιάγραμμα της εκπομπής και κάτω από το χρονοδιάγραμμα είναι το συμμετέχω. Ήδη καμιά 20-30 άτομα έγιναν μέλη με τη χθεσινή έκκληση. Προχωράμε, παιδιά. Πάμε δυνατά. Η συμμετοχή έχει σημασία. Θα βρούμε το δρόμο μας. Όσοι δεν είστε ικανοποιημένοι, θα βρούμε το δρόμο μας και με τις δικές σας υποδείξεις. Πάμε όλοι μαζί. Και φυσικά βοηθήστε και το κανάλι με όποιο τρόπο μπορείτε για να δυναμώσουμε να πάμε δυνατά. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.